Εις παρουβλάστημα και αθοκαύχημα. Άγιος Ιωσήφ, ο ησυχαστής και σπηλαιώτης. Ο Άγιος που αναβίωσε το πνεύμα της ησυχαστικής και νηπτικής ζωής των πατέρων μας. Ο αυτοδίδακτος διδάσκαλος της νοεράς προσευχής. Τα κείμενα της εκπομπής επιμελείται και παρουσιάζει η δημοσιογράφος Στέλλα Χατζηλεκού. Χαίρετε αγαπητοί ακροατές. Είμαστε και πάλι μαζί στο φιλόξενο ραδιοφωνικό σταθμό της Ιεράς Μητροπόλεως Σερών και Νιγρίτης στο ράδιο Κιβωτός που εκπέμπει στους 99,2 FM. Θα συνεχίσουμε και σήμερα από το βιβλίο «Ο Όσιος Γέροντάς μου Ιωσήφ ο Ησυχαστής» του Αγίου Γέροντα Εφραίμ του Φιλοθεήτη και Αριζονίτη και θα γνωρίσουμε την αγάπη που έτρεφε ο Άγιος προς όλους τους ανήμπορους και πονεμένους, ιδιαίτερα δε κατά την περίοδο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Μας γράφει στο βιβλίο του ο Γέροντας Εφραίμ ο Αριζονίτης. Ο Γέροντας Ιωσήφ και ο πατήρ Αρσένιος ζούσαν με πολλή ακτιμοσύνη όχι μόνο για την άσκηση της αυταπαρνήσεως, αλλά κυρίως για να βοηθηθούν στην καλλιέργεια της ευχής. Διότι η λιτότης και η ολιγάρκεια βοηθούν τον ασκητή να παραμένει αμέριμνος και απερίσπαστος. Ό,τι είχαν ήταν πάντα τόσο ευτελές, ώστε ποτέ δεν δυσκολεύονταν στις συνεχείς μετακινήσεις τους. Εφήρμοζε ο γέροντας τόση πτωχία στον εαυτό του μέχρι το τέλος της ζωής του, που όταν εκοιμήθη δεν υπήρχε τίποτα χρήσιμο να κληρονομήσουν οι υποτακτικοί του. Πρόσεχε επίσης πολύ και την οικονομία ως προς τα πράγματά τους, για να μην χάσουν την ευλογία του Θεού, και γι' αυτό όταν του έπεφτε κάτω λίγο σιτάρι ή παξιμάδι ή ό,τι άλλο, πάντα έσκυβε και το μάζευε. Όταν αργότερα δυσκολευόταν να κινηθεί λόγω ασθενείας, έλεγε «Κάθε καταφρόνησης ενός πράγματος, έστω και μικρού, λογίζεται σπατάλη. Ξέρω ότι ο προστάτης μας, τίμιος πρόδρομος, μας φροντίζει και μας προμηθεύει με όλα τα αγαθά, διότι τον έχω δει πολλές φορές να ρίχνει μέσα στη μάνδρα μας πολλά από όσα μας χρειάζονται και πληροφορήθηκα ότι μας τα δίνει επειδή προσέχουμε και δεν σπαταλάμε». Γι' αυτό τον λόγο δεν φοβόταν ποτέ ο γέροντας να δίνει τόση ελεημοσύνη που δεν έμενε τίποτα για τον εαυτό του, γνωρίζοντας εμπράκτος ότι ο τίμιος πρόδρομος θα φρόντιζε να του δώσει και πάλι ό,τι είχε ανάγκη. Ήταν πολύ φυσικό να έχουν τέτοια εμπιστοσύνη στον προστάτη τους, αφού και ο πατήρ Αρσένιος μας διηγήθηκε ότι μία φορά που ασκεί το επάνω στον Άθωνα και πεινούσαν, εμφανίστηκε ο τίμιος πρόδρομος και τους έδωσε ψωμί με τα ίδια του τα χέρια. Η απέραντη αγάπη του γέροντα προς τον συνάνθρωπό του εκδηλωνόταν με τη διπλή ελεημοσύνη, την σωματική και την ψυχική. Σωματικά φρόντιζε να δίνουν ό,τι μπορούσε στους άλλους από τροφές και ενδύματα και μέρος να κοιμηθούν, και ψυχικά μεριμνούσε για τη σωτηρία τους, κυρίως με τις αδιάκοπες προσευχές του και τις πολλές επιστολές του. Ο γέροντας Ιωσήφ προνοούσε σχεδόν μόνιμα για μερικούς αδύνατους γέροντες στην έρημο, στέλνοντάς τους όλα τα αναγκαία και μάλιστα μαγειρεμένα φαγητά. Τόσο ελεύθερα έδινε στους άλλους, που καμιά φορά οι άλλοι πατέρες στη συνοδεία τον μάλωναν, επειδή δεν έμενε για αυτούς αρκετό αλεύρι. Αλλά αυτός δεν ανησυχούσε, διότι είχε απόλυτη εμπιστοσύνη στην πρόνοια του Θεού. Θα είχαν 2-3 χρόνια με τον γέροντα Αρσένιο στα βράχια της μικράς Αγίας Άννας, όταν ο γέροντας Ιωσήφ άρχισε να αισθάνεται πολλή αγωνία και πόνο στην προσευχή του. Τελικά πάνω στην προσευχή πήρε πληροφορία ότι ένα μεγάλο κακό επρόκειτο να συμβεί στην ανθρωπότητα.
Ο γέροντας μόλις πήρε την πληροφορία, σταμάτησε τα πάντα και προσευχόταν νύχτα μέρα με μεγάλο πόνο και ποταμούς δακρύων. Εκλιπαρούσε το έλεος του Θεού για τον κόσμο. Απομονωμένος στα βράχια καθώς ήταν, δεν γνώριζε τι ακριβώς συνέβαινε στον κόσμο. Εν τούτη συνέχισε την πύρινη προσευχή του για την οικουμένη. Τελικά λίγες μέρες αργότερα έγινε γνωστό πως η Ιταλία την 28η Οκτωβρίου του 1940 κήρυξε τον πόλεμο στην Ελλάδα. Άραγε πόσες ψυχές θα έσωσε η προσευχή του γέροντα? Πέρασε ένας χρόνος και ήρθε η φρικτή γερμανική κατοχή. Οι αδίσταχτοι κατακτητές ανενδίαστα οικειοποιήθηκαν όλους τους ελληνικούς πόρους για την πολεμική τους μηχανή. Κατά συνέπεια, μεγάλος λοιμός απλώθηκε σε όλη την Ελλάδα και φυσικά το Άγιον Όρος δεν αποτέλεσε εξαίρεση. Εκείνη τη μαύρη περίοδο στάθηκε αφορμή για να φανεί η βαθύτερη σπλαχνική καρδιά του γέροντα. Μέχρι τώρα είδαμε ότι επειδή ήταν πολύ μεγάλος ησυχαστής, δεν άνοιγε με ευκολία την πόρτα σε κανέναν για να κρατήσει την ησυχία του και σαν αποτέλεσμα τον κατηγορούσαν ως πλανεμένο. Τώρα όμως με την πολύ του αγάπη διέκρινε πως κατά τα χαλεπά εκείνα χρόνια έπρεπε να θυσιάσει για λίγο καιρό την ησυχία του και να βοηθήσει τον πλησίον του. Σε παρακαλώ, μ' αναλύει
ψυχής παρηγοριά, χάριζε μας την ειρήνη και ψυχής παρηγοριά. Ο αγαπητής ψυχής μου, ο ελπίδα μας γλυκιά, ο φιλοστόριε Μαρία, σοι ελέησον ημάς, ο φιλοστόριε Μαρία, σοι ελέησον ημάς. Μαν αλήθινη σε έχω και σε σένα ναι προστρέχω, ο γλυκιά μου Παναγία, των πιστών η σωτηρία, ο γλυκιά μου Παναγία. Αγαπητοί μου ακροατές, όσοι ανοίξατε τώρα το ραδιόφωνο σας, μας ακούτε από τον ραδιοφωνικό σταθμό της Ιεράς Μητροπόλεως Σερών και Νιγρίτης, Ράδιο Κιβωτός, που εκπέμπει στους 99,2 FM και παρακολουθείτε τη σειρά εκπομπών με τίτλο «Άγιος Ιωσήφ ο Ησυχαστής και Σπηλαιώτης». Επίσης μπορείτε να ακούσετε την εκπομπή από το διαδίκτυο στην σελίδα www.imsn.gr και από το κανάλι στο YouTube με την επωνυμία Στέλλα Χατζήλεκου. Συνεχίζουμε να διαβάζουμε από το βιβλίο του Αγίου Γέροντα Εφραίμ του Αριζονίτη για την βοήθεια που προσέφερε ο Γέροντας Ιωσήφ, πνευματική και σωματική, σε όσους υπέφεραν κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Η μεγάλη πείνα που επικρατούσε σε όλη την Ελλάδα είχε εισχωρήσει φυσικά και στο Άγιον Όρος. Ο Γέροντας Ιωσήφ εκείνα τα χρόνια άφησε στην άκρη την ησυχία του και βοηθούσε όσους μπορούσε με κάθε τρόπο. Μαζί με τον πατέρα Αρσένιο έπαιρναν ό,τι παλιά ρούχα τους έστελναν, κατέβαιναν στον Αιγιαλό και τα πωλούσαν, προκειμένου να εξοικονομήσουν λίγο αλευράκι. Έφτασαν μάλιστα στο σημείο να φορούν τσουβάλια για ζωστικά. Ο γέροντας με το αλεύρι ζύμωνε με τα χεράκια του ψωμί και κατόπιν καλούσε όλους τους φτωχούς ασκητές, ακόμη και τους περαστικούς, για να τους φιλέψει. Πάμπτωχος ερημίτης ο ίδιος μοίραζε τα λίγα που είχε για να ανακουφίσει τους άλλους. Μάλιστα τα πρόσφερε με τόση απλοχεριά και αγάπη που όλοι του έλεγαν «Το κελί του γέροντα Ιωσήφ είναι το σπίτι του Σαμψών του ξενοδόχου». Έκτοτε άρχισαν πλέον να καταλαγιάζουν σιγά σιγά οι άδικες φήμες εναντίον του, αν και ποτέ δεν έπαψαν εντελώς. Το λιγοστό αλεύρι όμως που αγόραζαν με τα κουρέλια τους δεν διαρκούσε για πολύ. Μόλις τελείωνε λοιπόν, έλεγε ο γέροντας στον πατέρα Αρσένιο «Τρέχα Αρσένιε, τώρα στα βουνά να πας να μαζέψεις άγρια κάστανα, να τα φέρεις εδώ, να τα αλέσουμε, να τα ψήσουμε, να φάμε κι εμείς, να φάνε κι οι φτωχοί». Πράγματι ο γέροντας δεν κράταγε τίποτα από ό,τι είχε για τον εαυτό του, αλλά με απλοχεριά μοίραζε σε όλους και έλεγε «Αν έχουμε κάτι, μην το κρατάμε για τον εαυτό μας μόνο, γιατί αυτό δεν θα μας δικαιώσει. Δεν θα το φάμε εμείς μόνοι μας, αλλά από μισό με τον κόσμο θα το μοιραστούμε». Είχε μαζέψει ο γέροντας όλους τους ακάτιδες και δικαιολογεί το λέγοντας «Τους καλούς όλοι τους θέλουν, τους στραβούς όχι. Καλύτερα να πεθάνουμε εμείς και να τους ταΐσουμε». Κουραζόταν πολύ με τον αγιασμένο πατέρα Αρσένιο, αλλά έλεγε «Δεν πειράζει, ας τους μαζέψουμε, κάτι θα βγάλουμε και από αυτούς τώρα με την αγάπη και την ελεημοσύνη θα κερδίσουμε». Μερικοί φτωχοί, ενώ έβγαν χορτασμένοι, έκλεβαν και από τα λιγοστά σταφύλια που είχαν εκεί στην ερημιά. Ο πατήρ Αρσένιος λίγο σκανδαλιζόταν με αυτή του την αχαριστία. Ο γέροντας όμως ήταν πολύ σπλαχνικός και ανεξίκακος και με την αγάπη του ήρεμα σκέπαζε το σφάλμα και έλεγε
«Πάτερ Αρσένιε, οι άνθρωποι ήθελαν και φρούτο μετά το φαγητό». Μα η αγάπη του γέροντα δεν σταματούσε εκεί. Έτρεχε μαζί με τον πατέρα Αρσένιο να υπηρετήσουν κανένα γεροντάκι που είχε ψώρα για να έχουν μισθό από τον Θεό. Φυσικά η συναναστροφή τους με όλους τους φτωχούς είχε σαν αποτέλεσμα να γεμίσουν και εκείνοι ψήλους και κοριούς. Ακολούθως, οι μικροσκοπικοί αυτοί αδίστακτοι τελώνες έγιναν μόνιμοι κάτοικοι των 2 ασκητών, φορολογώντας τους με το λίγο αίμα που τους απέμεινε μετά από την τόση συνεχή νηστεία και σκληραγωγία. Από την πηγαία αγάπη του, ο γέροντας Ιωσήφ φιλοξενούσε και τάιζε όλους τους φτωχούς επισκέπτες του. Από την καλύβα του περνούσαν πολλοί, ο γέρο Μόδαστος, ο γέρο Ευστράτιος, ο Μπαρμπαγιάννης και πολλοί άλλοι. Ήσαν μόνοι τους και φτωχοί και έρχονταν στο γέροντα για κανένα πιάτο φαγητό. Μαγείρευε ο γέροντας Ιωσήφ και καιγόταν να τηγανίσει μπακαλιάρο και αυτοί κάθονταν σαν πασάδες και έτρωγαν. Λοιπόν, ενώ μοίραζε ο γέροντας τον μπακαλιάρο, ξαφνικά βουτούσε ο ένας την ουρά και πήγαινε ο άλλος να την αρπάξει και τσακώνονταν. «Σταθείτε βρε παιδιά», έλεγε ο γέροντας. Είχε κόπο το πράγμα, αλλά η αγάπη του γέροντα δεν μπορούσε να κάνει και διαφορετικά. Ο γέροντας Ιωσήφ στους τρόπους του ήταν πολύ γλυκής και πολύ ευγενικός. Εμάς τους υποτακτικούς του μόνο μάλωνε από πατρότητα για να μας θεραπεύσει από τα πάθη. Δεν μιλούσε όμως ποτέ το ίδιο στους ξένους πατέρες και στους περαστικούς. Ήταν πάντοτε ευγενής, γι' αυτό και έγραφε «Εγώ όλους τους αγαπώ, με όλους είμαι ευνοϊκός. Δεν απελπίζω κανέναν και ας γνωρίζω ότι πλανάτε. Εφόσον εξεύρω ότι κι αν ομιλήσω δεν θα με ακούσει, γιατί να τον συχήσω και να λυπηθώ κι εγώ». Χαρά στα μάτια που δακρύζουν για κάποιον άλλον που πονά, γιατί τα μάτια αυτά θα δούνε του παραδείσου τα αγαθά, γιατί τα μάτια αυτά θα δούνε του παραδείσου τα αγαθά. Χαρά στο στόμα που θελέγει λόγια παρήγορα γλυκά, γιατί το στόμα αυτό θα ψάλει με τους αγγέλους οσανά, γιατί το στόμα αυτό θα ψάλει με τους αγγέλους οσανά. Χαρά στα αυτιά όπου ακούνε το θείο λόγο του Θεού, γιατί τα αυτιά αυτά θα ακούσουν τις αλπίνκες του ουρανού, γιατί τα αυτιά αυτά θα ακούσουν τις αλπίνκες του ουρανού. Χαρά στα χέρια που θεντίνουν μικρά παιδιά και ορφανά, γιατί τα χέρια αυτά θα γίνουν φτερά για να πετούν ψηλά, γιατί τα χέρια αυτά θα γίνουν φτερά για να πετούν ψηλά. Χαρά στα πόδια που φροντίζουν για την αγάπη του Χριστού, γιατί αυτά θα σ' οδηγήσουν στη βασιλεία του ουρανού, γιατί αυτά θα σ' οδηγήσουν στη βασιλεία του ουρανού. Χαρά στο σπίτι που ανοίγει την πόρτα στον περαστικό, γιατί η πόρτα αυτή ανοίγει στην Παναγιά και το Χριστό, γιατί η πόρτα αυτή ανοίγει στην Παναγιά και το Χριστό. Αγαπητοί ακροατές, μετά το τόσο όμορφο μουσικό μας διάλειμμα, θα αναφερθούμε στην πηγαία αγάπη που έτρεφε ο γέροντας Ιωσήφ σε όλους όσοι ήταν δυστυχείς ή έπασχαν, προτιμώντας να πάσχει ο ίδιος για τους άλλους. Μας γράφει στο βιβλίο του ο γέροντας Εφραίμ. Ο γέροντας Ιωσήφ, προς το τέλος της δεκαφώνου πνευματοκινήτου Σάλπιγκος που έγραψε για ησυχαστές, εξηγεί ότι άλλο μεν είναι η εντολή της αγάπης εξ έργων τελουμένης προς την αλληλοφιλαδελφίαν
και άλλο η ενέργεια της Θείας Αγάπης, την οποία αποκτούν μόνο οι τέλειοι. Αφού ο Άγιος Γέροντας Ιωσήφ απέκτησε την ανεξάντλητο πηγή της αγάπης στην καρδιά του, θεόπτισον ανέβλυζε και ξεχύλιζε από αγάπη σε όλους γύρω του και σε όλο τον κόσμο. Γι' αυτό μας έλεγε ότι σε εκείνο που προσεύχεται εν πνεύματι και αληθεία δίνεται η εν Χριστώ αγάπη προς τον πλησίον. Από την πολύ δε αγάπη του ήταν πρόθυμος να πάσχει ο ίδιος για τους άλλους και γι' αυτό έλεγε στους υποτακτικούς του καμιά φορά: «Εγώ να απολογηθώ για τις αμαρτίες σου ενώπιον του Χριστού, εγώ να απολογηθώ». Δεν θα απελογεί το βέβαια αυτός, αλλά η αγάπη του τον έκανε να λέει και αυτόν το λόγο ακόμη. Άλλη πλευρά της πηγαίας προς το πλησίον αγάπης του ήταν η συμπόνια προς τους δυστυχείς. Κάποιος μοναχός που γνώρισε τον γέροντα λίγο πριν το μακαριστό τέλος του, μας διηγήθηκε ότι κατάλαβε την αγιότητά του από την αγάπη του προς τον πλησίον. Εντυπωσιάστηκε δε ιδιαιτέρως από το εξής περιστατικό που ο ίδιος μας διηγήθηκε. Απέναντι από την Συθωνία ήρθε κάποιος με 50 περίπου αυγά στον γέροντα. Ήταν πάφτωχος ο καημένος. Ήρθε για να τα δώσει στον γέροντα και να πάρει χρήματα. Φανταστείτε φτώχεια, να κάνει τόσο δρόμο για να πουλήσει 50 αυγά. Το σπίτι του γέροντα ήταν ψηλά ανάμεσα στα βράχια και ανεβαίνοντας αυτό στο μονοπάτι έπεσαν και του έσπασαν τα αυγά. Έφτασε στην πόρτα του γέροντα. Εμείς είχαμε φάει και πηγαίναμε να κοιμηθούμε για να κάνουμε ύστερα την αγρυπνία μας. Αυτός χτυπούσε την πόρτα. Οι γεροντάδες πήγαν και αυτοί για να ξεκουραστούν, αλλά αυτός συνεχώς χτυπούσε. Λέει ο γέροντας στον γέροντα Αρσένιο: «Δεν πας να δεις ποιος χτυπάει τόσο επίμονα?» «Μα γέροντα, είναι ώρα τώρα αυτή να πάω να δω ποιος χτυπάει». Ως γνωστόν, ο γέροντας Ιωσήφ δεν άνοιγε εύκολα σε κανέναν τέτοια ώρα. Παραδόξως όμως λέει στον γέροντα Αρσένιο: «Πήγαινε να δεις». Πάει ο γεροαρσένιος και βλέπει έναν φτωχό άνθρωπο να κλαίει και τα σπασμένα αυγά να τρέχουν. Λέει ο γέροντας: «Φέρ τον εδώ τον άνθρωπο». Λέει ο γεροαρσένιος: «Τι να τα κάνουμε τα αυγά έτσι όπως είναι?» Τα πήρε ο γέροντας. «Πόσο κάνουν τα αυγά αυτά, παιδάκι μου? Έλα εδώ, πάρε, άντε στο καλό». Προφανώς, πνευματικό το τρόπο είχε συλλάβει την απελπισία του πτωχού αυτού ανθρώπου και η ευαίσθητη καρδιά του δεν άντυχε να τον αφήσει να φύγει λυπημένος. Και τα αυγά, σύμφωνα με το πνεύμα της οικονομίας που τον διέκρινε, τα πήρε, τα καθάρισε από τα τσόφλια και τα έφτιαξε φαγητό. Η αγάπη του γέροντα ξεπερνούσε τα συνήθη μεγέθη της καθημερινής μας εμπειρίας. Το πνεύμα του δεν περιοριζόταν από τον χώρο, τον χρόνο και τους ανθρώπους, αλλά με τη χάρη του Θεού απλωνόταν και αγκάλιαζε ολόκληρη την οικουμένη. Πολλές φορές τον βλέπαμε να βυθίζεται στον εαυτό του ήρεμα και φαινόταν ότι ήταν αλλού. Από το λυπημένο ύφος του και την αλλοιωμένη έκφραση του προσώπου του, καμιά φορά που τον βλέπαμε να αναστενάζει ελαφρά και αγωνιούσε, τον ρωτούσαμε «Τι συμβαίνει?» Και με πόνο απαντούσε «Κάποιος υποφέρει πολύ, παιδιά μου». Άλλες φορές μας έλεγε «Ο τάδε πάσχει και ζητάει βοήθεια». Πράγματι, μετά από λίγες μέρες, ο γέροντας έπαιρνε γράμμα από εκείνο το πρόσωπο και ζητούσε την προσευχή του. Άλλες φορές, όταν τον ενημερώναμε για κάποια συμφορά που μάθαμε ή είδαμε να γίνει σε κάποιον, έκλαιγε. Και όταν κάποιος μας έκανε καμία ευεργεσία, δεν την ξεχνούσε ποτέ και έψαχνε για τρόπους και ευκαιρίες να το ανταποδώσει κάτι περισσότερο, εάν μπορούσε. Αλλά ολοκλήρωνε την ευγνωμοσύνη του με την προσευχή του. Προσευχόταν ώρες ολόκληρες με δάκρυα για όλο τον κόσμο και ιδιαίτερα για τα γνωστά του πρόσωπα που ζητούσαν τις προσευχές του. Μια άλλη έκφραση της προς τον πλησίον αγάπης του ήταν η προθυμία του να οικοδομεί όλους όσοι ζητούσαν τις φωτισμένες συμβουλές του, είτε αυτοπροσώπως είτε με γράμματα. Ο γέροντας Ιωσήφ αναζήτησε τη χάρη με όλη τη δύναμή του και έγινε πλούσιος πνευματικά. Αυτόν το πνευματικό πλούτο του διψούσε από την πολλή του αγάπη να τον μεταδώσει. Όταν μας μιλούσε για τη Θεία Χάρη, μιλούσε με τόση ευχέρεια και με λεπτομέρειες για τις διάφορες ενέργειές της και βαθμούς της, όπως ένας τεχνίτης μιλούσε για το επάγγελμά του.
Καταλαβαίνουμε ότι οι διδαχές του ήταν γραμμένες από τη μεγάλη προσωπική του πείρα και γι' αυτό μπορούσε να μας τις βάζει μέσα στην καρδιά μας με την αίσθηση ότι κι εμείς είχαμε υποστεί ευεργετική αλλίωση. Διότι υπάρχει μεγάλη διαφορά μεταξύ εκείνου που διδάσκει από μελέτη και εκείνο που παθών εδιδάχθη και μαθών εκδιδάσκει. Μας παρακινούσε με όλη του την αγιασμένη και χαριτωμένη προσωπικότητά του να αναζητήσουμε κι εμείς με όλες τις μοναστικές μας δραστηριότητες και να προκαλούμε την ενίκηση της εστίας χάριτος μέσα στην καρδιά μας και να αγωνιζόμαστε στο πώς θα τη συγκρατήσουμε, διότι μόνο με τη Θεία Χάρη θα κατορθώσουμε να απαλλαγούμε από τον παλαιό άνθρωπο της αμαρτίας. Μας δίδασκε ακόμη πως εάν δεν βρούμε τη χάρη, τότε να θεωρούμε ότι αποτύχαμε, γιατί όλα τα άλλα καλά μας έργα είναι τύποι που κάνουν και οι υπόλοιποι χριστιανοί. Και μας ερμήνευε αυτό που λέει ο Χριστός: «Εάν δεν περισσεύσει η δικαιοσύνη ημών, πλοίων των γραμματέων και φαρισαίων». Η δικαιοσύνη των γραμματέων και φαρισαίων, έλεγε, είναι ο τύπος και τα εξωτερικά έργα. Για να περισσέψει λοιπόν η δικαιοσύνη μας, πρέπει να επιμελούμεθα δια της νοεράς προσευχής και της ασκητικής μας ζωής την απόκτηση, κατάκτηση της Θείας Χάριτος. Αλλά έλεγε ο γέροντας, δεν είναι τόσο κοπιαστικό να αποκτήσει κανείς τη χάρη του Θεού, όσο είναι να την επανακτήσει μετά την αποχώρησή της, λόγω της αμελίας ή υπερηφανίας του ανθρώπου. Γι' αυτό υπάρχουν πολλοί αγωνιστές που την βρήκαν, αλλά λίγοι κατόρθωσαν να την κρατήσουν, εάν στην πορεία της ζωής τους την είχαν χάσει. Και πρόσθεσε, τόσο τρομερό είναι η συστολή της χάριτος, που εγώ όταν το διηγούμε ανατριχιάζω, γιατί πολύ σκληρά δοκιμάστηκα, επειδή δεν είχα τη συμπαράσταση πνευματικού πεπειραμένου. Και αν πρόκειται να βρείτε κι εσείς τη Θεία Χάρη και να τη χάσετε, εύχομαι να μην τη βρείτε ποτέ. Τόσο σκληρός είναι ο αγώνας, γι' αυτό σας εύχομαι να σας δώσει ο Θεός πείρα, παρά χάρη, διότι η πείρα φέρνει πολλές χάριτες και είναι μόνιμο δώρο από τον Θεό, ενώ η πρόωρη χάρη δεν φέρνει καμία πείρα. Ο κυριότερος λόγος που τόνιζε τόσο την απόκτηση της Θείας Χάριτος ήταν επειδή μόνο η Θεία Χάρις θα μας φέρει την αγάπη του Θεού, που είναι ο πραγματικός σκοπός μας. Λεπτομερέστατα μας αποδείκνυε ότι δεν υπάρχει τίποτα πιο άξιο με το οποίο να ασχολείται μαζί του ο άνθρωπος από την αγάπη του Θεού. Όλα τα άλλα είναι ματαιότης εν συγκρίση με αυτήν. Ο στόχος και ο κεντρικός άξονας της χριστιανικής ζωής είναι η αγάπη του Θεού. Όμως ήρθε η ώρα και θα πρέπει και πάλι να σταματήσουμε, αγαπημένοι ακροατές. Θα συνεχίσουμε την επόμενη Πέμπτη στις 7 η ώρα το απόγευμα. Μέχρι τότε σας ευχόμεθα μαζί με τον ηχολήπτη μας, κύριο Ηλία Τάσκου, να είστε όλοι καλά και ας έχουμε πάντα στο νου μας ότι εκτός από την απόκτηση του Αγίου Πνεύματος, που είναι ο τελικός σκοπός της ζωής μας, θα πρέπει σύμφωνα πάντα με τον Άγιο Ιωσήφ τον Ησυχαστή να γνωρίσουμε την αγάπη του Θεού και η προσωπική γνωριμία με αυτήν την απέραντη αγάπη προς εμάς ας γίνει ο μόνιμος στόχος της ζωής μας. Καλό βράδυ, αγαπητοί ακροατές. Εις παρούβλαστημα και αθοκαύχημα. Άγιος Ιωσήφ, ο ησυχαστής και σπηλαιώτης. Ο Άγιος που αναβίωσε το πνεύμα της ησυχαστικής και νηπτικής ζωής των πατέρων μας. Ο αυτοδίδακτος διδάσκαλος της νοεράς προσευχής. Τα κείμενα της εκπομπής επιμελείται και παρουσιάζει η δημοσιογράφος
Στέλλα Χατζηλεκού.